Ο κ. Κωνσταντίνος Σιέτος είναι αναπροωτής καθηγητής στο τμήμα μαθηματικών στο Πανεπιστήμιο της Νάπολης στην Ιταλία. Μαζί με τον καθηγητή μικροβιολογίας του ΕΚΠΑ, τον κ. Θανάσιο Τσακρή, κάνανε μια χαρτογράφηση του κορονοϊού. Και τον ευχαριστώ θερμά που είναι μαζί μας. Γεια σας από την Αθήνα. Καλησπέρα κυρία Βίδου, καλησπέρα στο κρατέ σας. Λοιπόν, ποια είναι η αίσθησή σας, κύριε καθηγητά? Κοιτάξτε, και στην Ιταλία ο κόσμος έχει περάσει πολύ δύσκολες ώρες. Πράγματι, τις τελευταίες μέρες παρατηρείται μια μείωση των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων. Παρ' όλα αυτά, το τίμημα είναι πολύ βαρύ, κυρία Βίδου. Ήδη έχουν πεθάνει περισσότερα από 18.000 άνθρωποι και τα επιβεβαιωμένα κρούσματα έχουν ξεπεράσει τις 140.000. Μιλάμε για μια κατάσταση πολύ δύσκολη και ιδιαίτερα δύσκολη για τον βιομηχανικό βορρά. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα που ουσιαστικά συντέλεσε στην εξάπλωση της επιδημίας, ναι. Ότι πολλοί εργασιακοί χώροι, πολλές βιομηχανίες σε αυτήν την περιοχή, ναι. Στο οποίο απασχολείται ένα μεγάλο ποσοστό εργαζομένων, εξακολουθούσε να δραστηριοποιείται, να είναι ανοιχτές και να δραστηριοποιούνται ακόμα και σε τέτοιες δύσκολες καταστάσεις. Και μάλιστα με λυπή και ίσως και καθόλου μέτρα προστασίας των εργαζομένων. Ήταν ένας σημαντικός παράγοντας για την εξάπλωση της επιδημίας στην περιοχή. Είναι σημαντικός ο χρόνος που εκδηλώθηκε όλο αυτό, ο μήνας, ο χειμώνας, η εποχή? Κοιτάξτε, σε μια επιδημία είναι σημαντικό να δούμε το σημείο στο οποίο αρχίζει, γιατί όσο πιο νωρίτερα λάβεις τα κατάλληλα μέτρα, τόσο περισσότερο θα την περιορίσεις. Τώρα, με μια μελέτη που έχουμε κάνει, διαπιστώσαμε ότι πολύ πιθανό η επιδημία να ξεκίνησε στα μέσα Ιανουαρίου, ενώ το πρώτο επιβεβαιωμένο κρούσμα πιστοποιήθηκε μόλις περισσότερο από ένα μήνα μετά, στις 21 Φεβρουαρίου. Ναι. Αυτός ο χρόνος ήταν πολύτιμος. Κατά τη γνώμη μας, στον πληθυσμό υπάρχουν τουλάχιστον 15 φορές περισσότεροι νοσούντες από τα επιβεβαιωμένα κρούσματα. Ναι. Και αυτό συντελεί, καταλαβαίνετε, στην περαιτέρω διάδοση της ασθένειας. Έχετε στοιχεία συγκεντρωτικά για τη χώρα μας, για την Ελλάδα? Παρακολουθώ την κατάσταση. Βλέπω ότι τις τελευταίες μέρες υπάρχει μία μείωση των κρουσμάτων και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, πρέπει να πω ότι είναι ακόμα νωρίς να αποτυπώσουμε και να προβλέψουμε την εξέλιξή της. Νομίζω οι επόμενες δύο εβδομάδες θα είναι κρίσιμες και θα μπορούμε να πούμε με περισσότερη βεβαιότητα τι θα γίνει. Ναι. Πραγματικά τα μαθηματικά μοντέλα αυτή την περίοδο ξαφνικά, κάποιοι τα ήξεραν, τα θυμήθηκαν, εμείς κάποιοι τα μάθαμε τώρα, μπορούν να δείξουν την πορεία του ιού και να είναι και η λύση, πώς να το πω, να λύσουν το, αφού ξέρουμε πώς θα πηγαίνει, να αναλόγως είτε μέτρα να λαμβάνουμε, είτε να πούμε ότι τώρα μπορεί σιγά σιγά να περιορίζουμε και τα μέτρα. Γιατί ξέρετε, είμαστε στη χώρα που με το που έχουμε την πρώτη θετική αποτύπωση των μέτρων στον πληθυσμό, συζητάμε το πότε θα έρθουν τα μέτρα αυτά. Έχετε δίκιο, κυρία Βίου. Πόσο μπορούν να βοηθήσουν τα μοντέλα αυτά, αυτό θέλω να μάθω. Πολλοί κόσμος μιλάει αυτή τη στιγμή τα μαθηματικά μοντέλα. Εγώ ασχολούμαι προσωπικά περισσότερο από 15 χρόνια με την ανάπτυξη μαθηματικών και επιδημιολογικών μοντέλων. Μάλιστα το 2014-2015 ήμασταν το γκρουπ μας με συνεργασίες από το Πανεπιστήμιο του Μπράουν, το που πρόβλεψε την απόσβεση της επιδημίας του εμπόλα στις χώρες της Δυτικής Αφρικής. Ναι, ναι. Πράγματι, τα μαθηματικά μοντέλα μπορούν να αποτελέσουν ένα πολύτιμο σύμμαχο στην προσπάθεια της καταπολέμησης τέτοιων καταστάσεων. Μπορείτε μέσω αυτών των μοντέλων, συγγνώμη, αλλά προσπαθώ να καταλάβω, μπορείτε μέσω αυτών των μοντέλων
να δείτε πώς εξαπλώνεται, με τι ταχύτητα εξαπλώνεται, αν έχει τα ίδια χαρακτηριστικά αυτά ταχύτητας από χώρα σε χώρα, από τι μπορεί να εξαρτηθεί η διασπορά του. Αυτό μπορούν να το αποτυπώσουν τα μοντέλα. Υπάρχουν από τα πολύ απλά μέχρι πολύπλοκα μαθηματικά μοντέλα, τα οποία μπορούν να περιέχουν πολύ λεπτομερή πληροφορία, όπως είναι δημογραφικά στοιχεία, μέχρι ακόμα και διαθέσιμα κρεβάτια σε νοσοκομεία. Ως προς την αυτήν την άποψη, έχει αποδειχθεί ότι τα μαθηματικά μοντέλα μπορούν σε ένα βέβαια χρονικό ορίζοντα, λόγω της πολυπλοκότητας του φαινομένου, να προβλέψουν τη δυναμική. Αυτό όμως που θέλω να πω εδώ και είναι σημαντικό, ότι ακόμα και τη μεγάλη εξέλιξη της επιστήμης των μαθηματικών, δεν μπορούμε να βασιστούμε τυφλά στα αποτελέσματα των μαθηματικών μεθόδων, και πολύ περισσότερο τα μαθηματικά μοντέλα δεν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα. Και το πρόβλημα σε αυτές τις καταστάσεις, οι οποίες είναι δύσκολες για όλο τον κόσμο, οφείλεται κυρίως, κυρία Δήμη, και εδώ οφείλουμε να το πούμε, σε αυτές τις πολιτικές υποχρεωματοδότησης του δημόσιου συστήματος υγείας. Ας πούμε, σαν παράδειγμα, θέλω να σας πω ότι τα τελευταία 10 χρόνια, ας πούμε, στην Ιταλία, έχουν περικοπεί πάνω από 37 δισεκατομμύρια ευρώ στον χώρο της υγείας. Υπάρχουν 56.000 οργανικά κενά. Στον πλούσιο βορρά δεν είχαν αναλώσιμα μάσκες οι γιατροί για να προστατευτούν. Και μάλιστα αποδεικτικό αυτού του πράγματος, δεν είναι απλώς λόγια, ότι πάνω από 10 με 15% των επιβεβαιωμένων κρουσμάτων και ένα σημαντικό ποσοστό αυτών που πέθαναν ήταν οι γιατροί, οι οποίοι μάλιστα μεταφέρανε και τον ιό μέσα στο νοσοκομείο και στις οικογένειές τους. Και αυτό δεν είναι πρόβλημα μόνο στη τελείωση, είναι γενικό. Αν κάτι από όλο αυτό θετικό βγει, θα είναι αυτό που μόλις μας είπατε. Πλέον συνειδητοποίησε όλος ο πλανήτης ότι πρέπει οπωσδήποτε να υπάρξουν κονδύλια ώστε να στελεχωθούν σωστά και να θωρακιστούν τα συστήματα υγείας. Καμία άλλη περικοπή και τέτοιου ύψους, όπως μας είπατε εσείς, με 37 δις στην Ιταλία τα τελευταία 10 χρόνια παράδειγμα. Αντιστοίχως, υποθέτω και εδώ, δεν ξέρω στη χώρα μας, γι' αυτό και δεν χρησιμοποιώ αριθμούς, ίσως και μέσα στην κρίση, λόγω της κρίσης έγιναν όλα αυτά. Αλλά αν κάτι θα μας μείνει, είναι σωστή θωράκιση των συστημάτων υγείας, απαραίτητη στελέχωσή τους. Και αυτή ήταν η κληρονομιά μας για τα επόμενα χρόνια. Κυρία Βίδου, έχετε απόλυτα δίκιο. Μακάρι να γίνουν όλα αυτά. Θέλω να πω και στην Ελλάδα, δεν είναι, και στις άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπήρχε δραματική μείωση της χρηματοδότησης του Συστήματος Δημόσιας Υγείας και μάλιστα ήταν και μέρος γενικά των μέτρων δημοσιονομικής σταθερότητας της Κομισιόν. Και μάλιστα η Κομισιόν και με μελέτες και με έγγραφα απαιτούσε την περικοπή της κρατικής χρηματοδότησης. Ας πούμε, στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, από το 2009 μέχρι το 2015, η χρηματοδότηση των δημοσίων νοσοκομείων μειώθηκε πάνω από το μισό. Αυτό και εκεί είναι το πρόβλημα. Δηλαδή η δημόσια υγεία δεν είναι πολυτέλεια για τον κόσμο. Είμαστε στον 21ο αιώνα, υπάρχει τόσο συγκεντρωμένος πλούτος σε όλο τον κόσμο, όπως αυτός ο πλούτος, ξέρετε, είναι συγκεντρωμένος ακριβώς, είναι στα χέρια λίγων και από εκεί και πέρα ο κόσμος δεν μπορεί να απολαμβάνει τις τεχνολογικές εξελίξεις, την πρόοδο της επιστήμης, και αυτό που βιώνει είναι περικοπές σε αναγκαία θέματα για τη ζωή, σε θέματα επιβίωσης. Καταλαβαίνουμε ότι αν ήταν επαρκώς θωρακισμένο το σύστημα των χωρών, τότε δεν θα είχαμε αυτούς τους αριθμούς, δεν θα είχαμε αυτές τις απώλειες και δεν θα είχαμε την ανησυχία όλων των επιστημόνων σε όλο τον κόσμο. Τι κάνουν τώρα, σου λένε μην αρρωστήσουν όλοι, γιατί τότε θα μπλοκάρει το σύστημα. Ο ίδιος ο κορονοϊός σε κάποιες περιπτώσεις έχει ήπια συμπτώματα, σε κάποιες είναι πάρα πολύ δύσκολος. Το φοβούνται, μην κρασάρει, το λέω πάρα πολύ απλά, το σύστημα στις χώρες. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι ακριβώς αυτό το ζήτημα. Η καραντίνα που είναι όλος ο κόσμος αυτή τη στιγμή δεν επιλύει το πρόβλημα. Απλώς αυτό που κάνει
είναι ότι ουσιαστικά αποτυπώνει αυτό μια βαθύτερη αδυναμία μας, ναι, να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πραγματικά αυτό που συμβαίνει. Αυτό που γίνεται είναι αποσυμφόρηση, αν θέλετε, των ανεπαρκών υγειονομικών δομών. Και μάλιστα εδώ πέρα πρέπει να δούμε, υπάρχει κίνδυνος, κυρία Δίδου, για τον επόμενο χρονικό διάστημα. Η επόμενη ερώτηση ήταν αυτή, κύριε καθηγητά. Τα μοντέλα τι δείχνουν για την... Θα σας πω, δεν είναι μόνο τα μοντέλα, είναι και... Η κοινή λογική, εγώ θα έλεγα, ναι. Ότι ο πληθυσμός με τα μέτρα της καραντίνας και λόγω των αναπερκών δομών του δημοσίου συστήματος, γενικά του δημοσίου συστήματος υγείας, δεν αποκτά αυτό που λέμε συλλογική ανοσία. Έτσι λοιπόν, όταν αρθούν τα μέτρα, είναι πιθανό αυτό το κύμα της πανδημίας να επανέλθει. Και αυτό δεν είναι μόνο λόγια. Αυτό βασίζεται και σε ιστορικά δεδομένα. Θέλω να υπενθυμίσω ότι από τις μεγαλύτερες πανδημίες, η πιο θανατηφόρα ίσως, ήταν η πανδημία του 2018 της Ισπανική γρήπη, όπως την έχουμε. Ισπανικής γρήπης, η οποία εκδηλώθηκε σε κάποια ήπια μορφή την άνοιξη του 2018 με κάποια δεκάδες χιλιάδες θύματα. Μετά όμως, τον ίδιο χρόνο, το φθινόπωρο του 2018, με το χειμώνα, η γη μέτρησε περισσότερα από 50 εκατομμύρια νεκρούς. Mm-hmm. Αυτό κρούει τον κόδωνα του κινδύνου και στην περίπτωση μας. Δεν ξέρουμε πώς θα μεταλλαχθεί ο ιός. Μπορεί να επηρεάσει ακόμα και τις νέες ηλικίες. Η Ισπανική γρήπη, μάλιστα, συντηρητική πλειοψηφία ήταν θάνατη ανθρώπων νέας ηλικίας, μέχρι 50 χρονών. Και από αυτή την άποψη εδώ τίθεται το θέμα ότι ακριβώς αυτό που είπατε εσείς, αυτό είναι το πρόβλημα, πρέπει να θωρακιστεί, να δοθούν χρήματα ώστε να γερή κρατική χρηματοδότηση, προσλήψεις, να καλυφθούν όλα τα κενά σε ιατρικό προσωπικό που έχουν όλα αυτά τα χρόνια, σε αναλώσιμα, να δημιουργηθούν νέες μονάδες εντατικής θεραπείας. Έτσι μόνο, κυρία Δίδου, μπορεί να προστατευτεί ο πληθυσμός. Θα σας πω, με τα χρήματα που χθες εγκρίθηκαν από την θυελώδη των προηγούμενων ημερών συνεδρίαση του Eurogroup, τα οποία πάνε εξ ολοκλήρου τα 540 δις στην πανδημία για λόγους, για την υγεία δηλαδή, έχει να κάνει τώρα πλέον ήδη οι ηγέτες των χωρών πώς το διαχειριστούν όλο αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, με τα χρήματα αυτά, τι μπορούν να κάνουν, τι μπορούν να στελεχώσουν. Εντάξει, δεν είναι πολλά στην πρώτη φάση, μπορεί να πει κάποιος. Είναι ένα υπέρογκο όμως ποσό που κάποιοι ούτε καν θεώρησαν ότι θα μπορούσε να δοθεί. Μένει να το δούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ.